Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε συντήρηση αυτά τα νυχάκια που έχουμε ακριτζέλ και θα κάνουμε συντήρηση με τζέλ. Η επιδερμίδα γύρω από τον νύχι είναι πολύ ταλαιπωρημένη λόγω αντισηπτικού, δεν αντέχει πλέον τόσα φάρμακα. Παρόλα αυτά το ακριτζέλ είναι εκεί που είναι, οι ταινίες δεν έχουν πάθει κάτι, οπότε ξεκινάμε κανονικά την διαδικασία αφαίρεσης του υλικού. Δουλεύω με τροχάκι της εταιρείας EMI με maximum στροφές, με χαλαρές κινήσεις. Αφαιρούμε το σχέδιο μας, τις ταινίες. Είναι καλό να έχουμε ένα ανιμνηστηράκι, μια ρουφίχτρα, έτσι, μια σκούπα που να ρουφάει τη σκόνη, γιατί αλλιώς είναι πάρα πολύ επικίνδυνο καταρχάς για μας. Εκτός αυτού, το ότι θα αναπνέουμε όλο αυτό το πράγμα που θα φεύγει τώρα από τα νύχια, θα κάθεται αυτό παντού, δηλαδή το σημείο, το δωμάτιο που δουλεύετε θα είναι όλο μέσα στη σκόνη. Το δικό μου το σκουπάκι το είχα φέρει από Ρωσία, είναι αρκετά καλό, αλλά και πάλι βλέπετε μένει σκόνη πάνω, οπότε βοηθάω πάντα, σκουπίζω με το βουρτσάκι αυτό που κάθεται στα γάντια μου. Εδώ στην Ελλάδα, στην αγορά, έχω βρει και με 20 και με 30 ευρώ, είναι αρκετά καλής ποιότητα στα σκουπάκια αυτά. Με φρεζάκι επίσης θα πρέπει να πάρουμε το μάκρος για να μην καθυστερούμε με τη λίμα μετά, είναι λίγο χρονοβόρο ύστερα. Επίσης μαζί με το μάκρος παίρνω και το φάρδος το αφαιρώ από κάτω, γιατί μακραίνοντας τα νύχια πάντα έχουν μία τάση να μακραίνουν προς τα κάτω. Εγώ βοηθάω το νύχι να μην πάει προς τα κάτω, να είναι λίγο πιο όμορφο οπτικά ύστερα. Αφού έχουμε ψεύτικο νύχι, ψεύτικο υλικό, μπορούμε να χτίσουμε αυτό που θέλουμε, να είναι λίγο πιο όμορφο. Στην ουσία και να έχει ατέλειες το νύχι, το φυσικό, μπορεί να διορθωθεί αυτή η ατέλεια, ό,τι και αν είναι, με αυτό το υλικό, είτε είναι τζέλ, είτε είναι ακριτζέλ, είτε είναι ακριλικό. Με ημιμόνιμο δεν μπορείς τόσο πολύ, αλλά και πάλι κάποια πράγματα διορθώνονται. Εν τω μεταξύ έχουμε περάσει στο στάδιο manicure. Θα πρέπει με ένα σμπροχτήρι να σμπρώξουμε τα πετσάκια προς τα πίσω. Εδώ πέρα ένα πράγμα θέλει πάρα πολύ προσοχή. Με το ξυλάκι σμπρώχνω μόνο το δέρμα, δεν πιάνω αυτά που είναι πάνω στο νύχι. Προσέξτε το λίγο αυτό το σημείο, γιατί αν τα βάλετε μέσα εκεί πέρα, μέσα στη τσέπη σε αυτήν που ανοίγετε, δεν πρόκειται να βγουν αυτά με τίποτα. Θα ζοριστεί το φρεζάκι μετά. Αυτή τη συντήρηση είπα να την κάνω με τζέλ. Είναι ο πιο γρήγορος τρόπος από το να κάνουμε ακριτζέλ. Εκτός αυτού, το νύχι είναι σχεδόν όλο καλυμμένο με ακριτζέλ, οπότε δεν υπάρχει λόγος για αυτό εδώ το λίγο που έχει μακρύνει από τη ρίζα που φαίνεται και όλο στο σημείο αυτό, να κάνουμε όλη αυτή τη διαδικασία. Οπότε θα λιμάρουμε τώρα το νύχι, να τα δώσουμε στο σχήμα και θα περάσουμε στην διαδικασία τζέλ. Όταν κάνουμε σχήμα στο νύχι, εδώ πρέπει να προσέξουμε ένα πράγμα. Δεν πρέπει, όσο κοντό και να είναι, ό,τι σχήμα και αν είναι, με τη λίμα να χαλάμε τα πλευρά του νυχιού. Δεν πάμε με τη λίμα στο πλευρό. Τη λίμα τη βάζουμε από κάτω, από γωνία σε γωνία, όχι παρακάτω. Δεν πάμε από τη βάση και κάτω. Πρέπει να φορμάρουμε μόνο το ελεύθερο άκρο. Αφού πιάσουμε στα χέρια μας το φρεζάκι το λεπτό, θα πρέπει με 2-3 κινήσεις μακριές πρέπει να περάσουμε λίγο το πλευρό αυτό που δουλεύουμε. Μετά θα πρέπει να τεντώσουμε λίγο το δέρμα και τότε μόνο να πάμε πιο βαθιά. Όχι κατευθείαν με έντονα, με δύναμη να το σμπρώχνουμε μέσα. Παναγία μου, δεν το κάνετε αυτό, γιατί θα κάνετε αίματα παντού. Δεν χρειάζεται αυτό. Πρέπει να τεντώνουμε, να βοηθάμε με το δεξί μας το χέρι και με το αριστερό που κρατάει τον τροχό, με κάπου μακριές, κάπου πιο κοντές και σταθερές κινήσεις, πρέπει να καθαρίζουμε το κάθε σημείο. Αρχικά είπαμε ανοίγουμε λίγο την τσέπη, μετά με 2-3 κινήσεις καθαρίζουμε την επιφάνεια του νυχιού και ύστερα το φρεζάκι θα πρέπει να πηγαίνει καθαρίζοντας το ταβάνι. Δηλαδή το σημείο που ανοίξατε την τσέπη
Με το φρεζάκι θα πρέπει να πηγαίνετε με την κυλίτσα της φρέζας, πρέπει να καθαρίζετε το δέρμα πλέον, να μην ακουμπάτε το νύχι. Η ταχύτητα του τροχού δεν πρέπει να είναι ούτε πολύ μικρή ούτε πολύ μεγάλη. Είναι έτσι μια μεσαία κατάσταση, κάπου στις 12 η ώρα. Φανταστείτε ένα ρολόι που θα δείχνει 12 η ώρα, οπότε ο δείχτης του τροχού θα πρέπει να είναι κάπου εκεί, σε αυτό το σημείο. Αν νομίζετε ότι δεν τα καταφέρνετε σε αυτή την ταχύτητα, καλύτερα χαμηλώστε την. Με αυτόν τον τρόπο καθαρίζουμε από τη μέση και προς μία πλευρά και ύστερα από τη μέση πάλι προς την άλλη πλευρά. Εγώ συνήθως ξεκινάω με το αριστερό πλευρό του νυχιού και ύστερα αλλάζω την κατεύθυνση και πάω στην άλλη πλευρά και καθαρίζω τη δεξί πλευρά. Με το φρεζάκι δουλεύουμε πολύ προσεκτικά και περνάμε τόσες φορές όσες νομίζουμε ότι αρκεί για να καθαριστεί αυτή η περιοχή. Τέλος πάντων φαίνεται αυτό. Τα σημεία που είναι πολύ σκληρά μπορούμε να δώσουμε λίγο πιο δύναμη στο φρεζάκι, να χτυπήσουμε έτσι 2-3 φορές για να φύγει αυτή η σκληρότητα. Δεν ξεχνάμε να καθαρίζουμε και τα πλευρά, τα μαξιλαράκια των δαχτύλων. Όπως επίσης θα πρέπει να ξέρουμε ότι στο μικρό και στον παράμεσο το δέρμα είναι λίγο πιο μαλακό. Γι' αυτό θα πρέπει να προσέξουμε αυτά τα δάχτυλα πιο πολύ. Η δομή του νυχιού είναι μερικές φορές λίγο περίεργη, όπως σε αυτό το νύχι που καθαρίζω τώρα. Θα σας δείξω τώρα ένα σημείο το οποίο δεν πρέπει να πειράζουμε. Αυτό είναι νύχι. Εδώ πέρα βλέπετε στο πλευρό που καθαρίζω άνοιξε ένα σαν αυτάκι που προεξέχει. Δεν είναι πάνω στο νύχι, είναι πάνω στο δέρμα, αλλά αυτό εδώ που άνοιξε δεν πρέπει να το πειράζουμε. Απλά το περνάμε γύρω γύρω και το αφήνουμε. Είναι νύχι αυτό και αν το τραυματίσουμε θα έχουμε ονυχόληση. Να το δούμε άλλη μια φορά. Εδώ πέρα είπαμε προσεκτικά κάνουμε 2, 3, 5 κινήσεις να ανοίξουμε την τσέπη. Πάμε στο πλευρό. Από εκεί και πέρα πιάνουμε με το δεξί χέρι πιο σφιχτά το δέρμα, ανοίγουμε παραπάνω την τσέπη και πάμε λίγο πιο βαθιά. Δεν πατάμε με τη φρέζα αυτό το σημείο και προσπαθούμε φορά με τη φορά να πάμε πιο βαθιά και πιο βαθιά, με προσεκτικές, κοντές, μικρές κινήσεις. Δεν ξεχνάμε, αν είναι δεξιόχειρο το μοντέλο μας, σίγουρα στο μεσαίο δάχτυλο θα έχει λίγο παραπάνω σκληρότητα, γιατί αυτό το χέρι είναι αυτό που δουλεύουμε πάντα. Ως μίνιμουμ κρατάμε στυλό με αυτό το χέρι και από το τρίψε σε αυτό το σημείο πάντα έχουμε λίγο πιο σκληρή αυτή την περιοχή. Μη σας πω, από αυτό το σημείο μπορούμε να καταλάβουμε αν είναι αριστερόχειρη ή δεξιόχειρη αυτή η κυρία που έχετε. Είναι εμφανίσιμο αν υπάρχει σκληρότητα σε αυτό το χέρι, στο δεξί χέρι είναι δεξιόχειρη και αν είναι στο αριστερό είναι αριστερόχειρη. Απλά τα πράγματα. Κόβω το δέρμα με ένα κοφτάκι και με μια μπαλίτσα περνάω μετά για να γυαλίσω αυτή την περιοχή, να μην υπάρχουν διάφορα κομματάκια δέρματος τα οποία ενοχλούν μετά από 2-3 μέρες. Ο τροχός δουλεύει στο μίνιμουμ σε αυτό το σημείο, στις 9 η ώρα, όχι παραπάνω. Πρώτα περνάμε το μέσα για να σηκώσουμε το δέρμα αυτό που έχει μείνει και από εκεί και πέρα με μικρές κοντές κινήσεις μαζεύουμε ό,τι έχει μείνει. Να, ξανά το βλέπουμε τώρα. Μαζεύουμε από μέσα, σηκώνεται το δέρμα αυτό το λίγο που έχει μείνει και ύστερα μαζεύουμε ό,τι έχει σηκωθεί. Σε αυτή τη φάση την μπαλίτσα δεν την πατάμε σχεδόν καθόλου γιατί θα ματώσει. Είναι πάλι λίμα, αλλά η λίμα αυτή είναι σκληρή και η περιοχή επειδή είναι πολύ μαλακιά και ζεσταίνεται λίγο παραπάνω. Αν ζεσταίνεται πιο πολύ η πελάτισσα, το μοντέλο σας, μπορείτε να βρέξετε λίγο αυτή την περιοχή πριν πιάσετε την μπαλίτσα. Βοηθάει και αυτό.
Μετά το μανικιούρ θα πρέπει να αφαιρέσουμε όλη αυτή τη σκόνη που έχουμε τρίψει. Οπότε περνάω με ένα βουρτσάκι και με ένα μωρομάντιλο καθαρίζω πάρα πολύ καλά αυτή την περιοχή και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Πόσο καθαρό έχουμε το νυχάκι αυτό. Από εκεί και πέρα, ό,τι και αν βάλουμε πάνω στο νύχι θα φαίνεται όμορφο. Από εδώ και πέρα θα δουλέψω με τζέλ και έχω επιλέξει την τεχνική που δεν θέλει λιμάρισμα μετά. Οπότε με όλη την προσοχή περνάμε με τζέλ μία λεπτή στρώση πάνω στον νύχι και βάζουμε λίγο μία σταγόνα παραπάνω στην περιοχή που θέλουμε να γεμίσουμε και την απλώνουμε να δώσουμε ένα σχήμα σωστό σε όλο το νύχι, σε όλη την επιφάνεια του νυχιού. Γεμίζουμε, προσθέτουμε εκεί που νομίζω ότι δεν είναι αρκετό το υλικό. Βοηθάω με το λεπτό το πινελάκι όπως πάντα να απλώσουμε σωστά όλο το γινόμενο. Όπως και δίποτε θα πρέπει να το αναποδογυρίσουμε το νύχι προς τα κάτω, να συσσωρευτεί το υλικό, να σταθεί όμορφα, σωστά και μόνο τότε θα το στείλουμε στο φουρνάκι. Εδώ πέρα που το κάνω λίγο το δάχτυλο από εδώ και από εκεί, φαίνεται το φως της λάμπας είναι ομοιόμορφο. Όταν βλέπουμε αυτό σημαίνει ότι είναι σωστό και μπορεί να ψηθεί. Επαναλαμβάνω στο επόμενο νύχι το ίδιο πράγμα. Στην ουσία δουλεύω ένα στο δεξί, ένα στο αριστερό. Ξανά επιστρέφω στο δεξί, ξανά στο αριστερό. Μόνο με αυτόν τον τρόπο. Δεν πάμε αλλιώς. Δεν γεμίζουμε όλα τα νύχια και τα στέλνουμε όλα μαζί. Θα τρέξει το υλικό παντού και δεν θα έχουμε το αποτέλεσμα που πρέπει. Αν είναι μακρύ το νύχι μας, μπορούμε να το κάνουμε σε 2 δόσεις αυτό. Δεν χρειάζεται να βάλουμε πολύ υλικό κατευθείαν, να μην τρέξει και έχουμε πετσάκια γεμάτα με τζέλ και ύστερα έχουμε άλλα προβλήματα πώς θα το βγάλουμε από εκεί μέσα. Εδώ, για να είναι σωστή η αρχιτεκτονική, θα πρέπει να προσέξουμε το σημείο apex, η περιοχή το apex που θα είναι και πιο χοντρή, πιο ψηλή, θα πρέπει νοηματικά να χωρίσουμε τη βάση μας, όχι όλο το νύχι το χτιστό αυτή τη στιγμή, το φυσικού μας του νυχιού, τη βάση, θα πρέπει να την χωρίσουμε σε 3 σημεία. Και λοιπόν στα 2 τρίτα, σχεδόν δηλαδή στην άκρη του φυσικού, θα πρέπει να είναι αυτό το σημείο, που στην ουσία εδώ το νύχι που έχουμε τώρα είναι κάπου στη μέση, το υψηλότερο σημείο. Οπότε αφού έχουμε χτίσει το σωστό νύχι, περνάμε λίγο στο χρώμα και στο σχέδιο. Είπαμε ότι θα τα περάσουμε με ένα ροζ αυτό που έχω με λίγο γκλίτερ μέσα. Τα 3 νυχάκια στο κάθε χέρι θα είναι με σχέδιο και θα είναι και ματ. Τα άλλα 2, ο αντίχειρας και ο δείκτης, θα είναι χωρίς σχέδιο και θα είναι γυαλιστερά. Την πρώτη στρώση του χρώματος την περνάω και στα 4 νυχάκια ταυτόχρονα, τους αντίχειρες τους δουλεύω χώρια. Στη δεύτερη στρώση όμως, με ένα σμπροχτήρι σμπρώχνω λίγο τα πετσάκια προς τα πίσω για να μπορέσει το χρώμα να καθίσει λίγο πιο μέσα. Και δουλεύω πλέον ή 1 ή το πολύ 2 νυχάκια μαζί, όχι παραπάνω. Αυτό βέβαια εξαρτάται και από το χρώμα που δουλεύω. Αν είναι πολύ νερολό, σίγουρα δουλεύω 1-1. Αν είναι λίγο πιο σταθερό, γιατί όχι, πάμε 2-2 μαζί.
Το σχέδιο που επιλέξαμε μας φάνηκε λίγο δύσκολο στην αρχή, αλλά δεν ήταν τόσο τώρα που το σκέφτομαι. Λοιπόν, πήραμε ένα σοκολά χρώμα, προσθέσαμε λίγο μαύρο εκεί μέσα για να το σκουρίνουμε λίγο παραπάνω, μας φάνηκε λίγο ανοιχτό αυτό. Και ζωγραφίσαμε και στα τρία εκεί που είπαμε ότι θα γίνει το σχέδιο, κάποια φιλαράκια, κάποια κλαδάκια. Ύστερα με μαύρο χρώμα κάναμε 4 φιλαράκια κάπως, αλλά τώρα που το βλέπω θα μπορούσε να είναι και λίγο πιο ανοιχτό το χρώμα. Προσθέσαμε κάποια εξτρά κλαδάκια, κάποια φιλαράκια. Στο μικρό και στο μισαίο κάναμε από 3 φιλαράκια τέτοια. Το λουλούδι εκεί θα είναι κάπως αλλιώς. Θα φαίνεται από το πλάι κάπως. Τώρα θα πρέπει να το καλύψουμε όλο αυτό με matte top coat, αφού είπαμε αυτά τα 3 νυχάκια με σχέδιο θα είναι matte. Από εκεί και πέρα, για να το ανοίξουμε λίγο το γινόμενο, είπαμε να προσθέσουμε κάποια φιλαράκια κλαδάκια άσπρο χρώματος πάνω στο έτοιμο νύχι αφού δουλεύουμε. Έχω χρησιμοποιήσει το M-Pasta από την εταιρεία Emi. Είναι μια βαφή που δεν χρειάζεται κάλυψη. Μπορείς να ζωγραφίσεις πάνω στο έτοιμο νύχι. Αν δεν έχετε τέτοιο χρώμα δεν πειράζει, κάντε το πριν το ματ και θα είναι από μέσα, δεν πειράζει. Απλά έτσι όταν είναι από πάνω περασμένο φαίνεται λίγο πιο 3D το αποτέλεσμα, πιο όμορφο. Από εκεί και πέρα έχω ένα gel πάλι της εταιρείας Emi, Gemty Gel λέγεται αυτό, σε χρώμα πέρλας και προσθέτουμε τα φιλαράκια του λουλουδιού μας. Αν έχετε καταλάβει τώρα από όλο αυτό που κάναμε, είναι βαμβάκι. Αυτά τα πέταλα βαμβακιού που είναι σε χρώμα πέρλας θα προεξέχουν λίγο από όλο αυτό το σχέδιο, από όλο το υπόλοιπο σχέδιο και υποτίθεται πως θα δίνουν μια άλλη εμφάνιση στο συνολικό. Αυτή η εταιρεία έχει πολλά Gemty σε αρκετά χρώματα πλέον. Εγώ έχω μόνο αυτό και το διάφανο που το χρησιμοποιώ για σταγόνες και καλά πάνω σε κάποια σχέδια. Μ' αρέσουν αυτά γιατί δεν αφήνουν τη λιπαρή στρώση, οπότε το ψήνεις και το ξεχνάς, δεν χρειάζεται ούτε καν να το σκουπίζεις. Είναι ωραία φάση τύπου σε φρέσκα φρούτα να κάνεις σταγόνες ή να κάνεις κάποια ομπρέλα ίσως, να τώρα το φθινόπωρο που θα ζωγραφίζουμε διάφορα τύπου με βροχή και διάφορα μπορείς να σκεφτείς με τέτοιου είδους υλικό. Και με αυτή την πέρλα είναι πάλι πιο εύκολο
Υπήρχαν πριν 2-3 χρόνια κάποια σχέδια που είχαν πολλές πέρλες και τέτοια, που θα μπορούσες με αυτό εδώ το υλικό να φτιάξεις ό,τι μέγεθος θέλεις. Είναι πολύ ωραίο. Και επίσης είναι βολικό το ότι δεν υπάρχει περίπτωση να σου φύγει αυτό, σε αντίθεση με το στρας. Η τελευταία πινελιά στο σχέδιο μας είναι τα στρασάκια. Είπαμε να βάλουμε στρας και στα 3 νυχάκια, οπότε εδώ προς τη ρίζα βάζω λίγη ποσότητα τζέλ διάφανο και βάζω ένα λίγο πιο μεγάλο κίτρινο στρασάκι και 2 πιο μικρά ασημί. Ανάμεσα σε αυτά θα βάλω από 1-2 μικρά χαβιαράκια. Θα τα σταθεροποιήσω πρώτα με γυαλιστερό top και από εκεί και πέρα θα πρέπει να τα καλύψω γύρω με matte top για να μην φεύγει όλο το concept του σχεδίου μας. Είναι όλο το νύχι matte και δεν είναι ωραίο να φαίνεται μόνο το στρασάκι γυαλιστερό γύρω με top γυαλιστερό. Οπότε θα πρέπει να περάσουμε και το στρας γύρω με matte για να είναι όμορφο. Δεν περνάμε τα στρας από πάνω, δεν καλύπτουμε με τίποτα, γιατί θα πάψει να γυαλίζει και δεν θα είναι ωραίο, θα χάσει τη λάμψη του. Οπότε ό,τι και αν κάνουμε γύρω από τα στρασάκια. Το χαβιάρι, σε αντίθεση με το στρας, πρέπει να το σταθεροποιήσουμε από πάνω περνώντας με top γυαλιστερό και matte. Για να φαίνεται πιο σωστό το σχήμα, πάλι περνάω με τη λίμα το τελικό αποτέλεσμα και πάλι τη λίμα την κρατάω από γωνία σε γωνία από κάτω τον νύχι. Παίρνω λίγο τη μύτη του νυχιού να μην μας πέφτει προς τα κάτω και γενικά ελέγχω με όλες αυτές τις τρώσεις του υλικού που έχουμε βάλει πάνω στα νύχια αν διατηρήθηκε το σχήμα έτσι όπως το είχαμε σκεφτεί και αν υπάρχουν κάποιες ατέλειες τις διορθώνω. Αφού σκοπίσω τα νύχια, περνάω με ένα λαδάκι το γύρω γιατί το ταλαιπωρήσουμε, το δέρμα, το τρίψαμε, θέλει ενυδάτωση τώρα. Έχω ένα τροχάκι ειδικό γι' αυτό, για να ενυδατώσουμε, να το τρίψουμε μέσα το λαδάκι, να ισχυρίσει, να το ποτίσει λίγο, να το κάνει το δέρμα λίγο πιο λίο. Για τις φωτογραφίες όμως και για το βίντεο θα πρέπει να πλύνουμε τα χέρια με σαπούνι, να φύγει όλο αυτό το λαδάκι, να μην είναι χάλια και οι φωτογραφίες και τα βίντεο. Αυτά ήταν για σήμερα στην ουσία, αυτά ήθελα να σας πω. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και ήθελα να σας ζητήσω να μου πείτε στα σχόλια αν σας βολεύει αυτό που μιλάω συνέχεια ή θα θέλετε να σκάσω εγώ απλά να απολαμβάνετε τις εικόνες. Σας χαιρετώ, τα λέμε στα επόμενα βίντεο. Γεια σας!